Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαστε στην εκπομπή. Πριν αρχίσουμε, αυτό που έκαναν με τα παντελόνια δεν είναι αστείο. Τα τηγάνια μπορώ να σας πω ότι είναι παράνομα και με αποδείξεις και χωρίς αποδείξεις. Κουνιέται πολύ. Εδώ είναι τα χοντρά παιδιά. Κάσκι. Yes, έξω ρε μουνί. Yes, έξω. Να τους προσπαθεί να είναι. Και δεν στο πετσό. Αλλά και από εδώ χειρότερα. Αυτό κάμα μπουρμπουλιθιά. Τι δεν πας να σπάσεις. Μπουρμπου. Άιρεξε να ζητήσει. Από πάνω μεριά δεν δουλεύω. Ναι, και στο φούνο μου τι κάνεις. Μπουρμπουλιθιάζει. Αλέκο με το φίνεις. Πρώτα απ' όλα δεν πρότεινα να κάνω παρουσίαση. Δείξτε το λουκάνικο της Μαρίνας. Έχεις τον τρόπο να με τρελαίνεις, να με σκοτώνεις. Και έχεις τον τρόπο να με τρελαίνεις, να με σκοτώνεις. Τι κάνεις εδώ? Πίτα! Τι το κουνάς ρε? Σ' έχεις το κεφαλίνο. Κύριε το βρήκε. Νίκο, ωραία Τι κάνεις? Το γυρνάς έτσι και να κατεβάσεις αυτό μου θες. Έτσι. Πήγε ρε μουνί. Γιατί ζούμε ρε στην Πεντάπολη, φαίνεται καλά. Του μπανό με τους ζώτη σήκωσε. Μίτσο! Δώσουμε τις γραμμές που έχουμε ακούσει. Κανονιόταν τη συνέχεια. Απαραίτητο διαχειριστικό και πεντακόσια ρυθμίσεις. Όχι. Welcome to my laboratory. Safety is number one priority. Number one priority. What's up everybody, welcome back to my laboratory. Safety is number one priority. Kids, no, don't try this at home. Let me know what you think at the comments below. Alright guys, that's pretty much it. Let me know what you think comments below. Suggest some more for part 2. And as always, thank you for watching and I'll see you next time. Όχι ρε γάμο του γιατί είναι.
μαζεύετε ρε. Ποιο κάνει ζώο? Άκατα και το πάνω. Πειράζεται ρε, πέστε μου. Δεν την πειράζουμε ρε. Και. Μα αφού δεν το κάνεις. Όχι και τον μπούτσο. Εγώ το εγώ. Το πείραμα ήταν απολύτως επιτυχημένο. Ψυχανίζει και ο Πάοκ τα τσιμπούκια συνεχίζει. Πασεράκο τι κάνει ρε. Μιλά.